Όπα ρε, τι έπαθε ο υπολογιστής μου. Όχι, μη μου πεις τον χάκαραν. Όπα. Τα λεφτά από το λογαριασμό μου, από την τράπεζα. Πάνε όλα. Τι συμβαίνει. Έκτακτη είδηση. Χθες το βράδυ κάποιος χάκαρε τον υπολογιστή ενός πολίτη και του κλέψε όλα τα λεφτά από το λογαριασμό του και μετά τον σκότωσε. Οι αρχές ακόμη προσπαθούν να βρούνε το δράστη. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι καινούριο. Όντως. Χάρη, για πες μου, ποιο νομίζεις ότι είναι... Ποια φάση συνομίζεις ότι είναι η πιο περίεργη? Αυτό που είχε γίνει, αυτή η δολοφονία του αστυνομικού, την Katie Justine, ή αυτό εδώ πέρα? Δεν ξέρω, και τα δύο. Ακούμε συνεχώς για νέα πράγματα. Θα έπαιρνα όρκο ότι θα είναι κάποιος hacker, εσύ. Αλήθεια. Αναρωτιέμαι. Αστυνόμε, πείτε μου, τι ξέρετε για αυτόν τον άντρα τον οποίο τον δολοφόνησε κάποιος? Τι είσαι, κανένας δημοσιογράφος, για να σου πω? Απλά ρωτάω, ώστε να βάλουμε λουκέτο και σε αυτήν την υπόθεση, μια και καλή. Ωραία. Δεν ξέρουμε πολλά για αυτόν τον άντρα, αλλά το μόνο που ξέρουμε είναι ότι πλήρωνε ένα τύπο ώστε να βλέπει online ταινίες σε ένα άγνωστο site. Μόνο αυτό ξέρουμε. Έχετε καμιά φωτογραφία του δράστη? Ναι, αλλά δεν φαίνεται πολύ καλά το πρόσωπό του. Το μόνο που φαίνεται είναι μια πράσινη κουκούλα που φοράει. Πράσινη κουκούλα, Και από όσο φαίνεται, το site και η δολοφονία θα έχουν κάποια σχέση. Αλήθεια. Ενδιαφέρον. Έχουνε μήπως, δεν ξέρω, κάμια τοποθεσία, κάτι? Νομίζω ότι μπορεί να έχουν και κεντρικά. Πού ακριβώς? Σε ένα μικρό στενάκι στην Chinatown. Οκ. Αλλά δεν είμαστε και πολύ σίγουροι. Εντάξει. Ναι, είναι κανένας εδώ? Μισό. Βλέπω κάποιον στο βάθος. Μην κρύβεσαι, κύριος. Ξέρω για σένα. Ξέρω για το site σου. Ξέρω ότι έκλεψες τα λεφτά εκείνου του ανθρώπου από τον λογαριασμό του, αλλά και τον σκότωσες. Εμφανίσου, δεν μπορείς να κρυφτείς από εμένα. Οκ, Spider-Man, μέρτσασες. Τι θέλεις? Λοιπόν, απλά θέλω να σε δέσω με ιστό και να σε παραδώσω στις αρχές. Αυτό θα το δούμε. Αυτό το κροτάλισμα δακτύλων δεν μου ακούστηκε καλό.
Στρατέ μου, επίδραση! Uh-oh. Σοβαρά τώρα, δεν έβρισκες κανένα μπράβο. Αυτή είναι πολύ εύκολη. Καλά, αλλά έχω μερικούς σας στο μανίκι μου ακόμη. Σου έρχομαι καταραμένε. Πλάκα μου κάνεις, αυτό σου τρώω για πρωινό. Καλά, αλλά όμως δεν θα καταφέρεις να νικήσεις εμένα. Γιατί πολύ απλά είμαι πανίσχυρος. Ω Θεέ μου. Η σπλήνα μου. Είδες που στο έλεγα. Είμαι πανίσχυρος. Όχι τόσο. Τι. Η στολή μου. Τι γίνεται. Παραδώσου, δεν μπορείς να με νικήσεις. Βγάλε με από εδώ μέσα. Τελείωσες για τα καλά. Hacker.